Απέτυχες. Οκ. Μάλλον βρίσκεσαι σε ένα κρίσιμο αλλά και απαραίτητο στάδιο για την ιδέα σου. Αν φοβάσαι να αποτύχεις, θα αργήσεις πολύ να ξεκινήσεις. Στην επιχειρηματικότητα, η αποτυχία δεν είναι το τέλος. Είναι ένα εργαλείο. Το fail fast, fail cheap σημαίνει κάτι πολύ απλό. Δοκίμασε γρήγορα και με χαμηλό κόστος. Μην επενδύσεις χρόνο, χρήμα και ενέργεια σε κάτι που δεν έχεις επιβεβαιώσει. Ξεκίνα με μικρά πειράματα, με ένα απλό πρωτότυπο, μία δοκιμαστική υπηρεσία και μία πρώτη επαφή με πραγματικούς πελάτες. Μέσα από τον κύκλο Build, Measure, Learn, μαθαίνεις τι δεν λειτουργεί και προσαρμόζεσαι. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος από την αρχή, χρειάζεται να είσαι γρήγορος στο να μαθαίνεις. Γιατί κάθε αποτυχία που γίνεται έγκαιρα και φθηνά, σε φέρνει πιο κοντά σε κάτι που πραγματικά δουλεύει. Αν θέλεις να μαθαίνεις περισσότερα για την επιχειρηματικότητα, ακολούθησέ μας στο BizRap. Γιατί κάθε αποτυχία... Αποτυχία. Πού κοίταξα.